Να πω στο live σου. Έλενα live. Να βγάλω κι εγώ. Ρε κορίτσια. Να βγάλω κι εγώ. Ελάτε. Έλενα live. Έλα ρε μαλάκα, όχι ρε μαλάκα, τον Τέος ρε μαλάκα, όχι ρε μαλάκα, Μισό λεπτό. Μαλάκα, δεν σε ξέρουν μαλάκα. Τι τραβά. Ρε παιδιά, κορίτσια και αγόρια. Μπορείτε να με αφήσετε, μην πρίστε μπάλες. Ναι, αφού είσαι μαζί με τους άλλους. Τώρα πέταξε την πύρα, τι κατάλαβες που πέταξε την πύρα. Ρε παιδιά, όλοι εσείς που με ακολουθείτε τώρα τι βρίσκετε, δεν έχω καταλάβει τι γίνεται. Αφού είσαι διάσημος ρε κλαδέ. Ο άλλος είναι χαζός, έρχεται με την κοπέλα Ναι, να σας δει. αυτή τη στιγμή δημιουργείται πρόβλημα στη δουλειά μου, το καταλαβαίνετε. Ποια δουλειά σου. Ποια είναι η δουλειά σου. Κάτσε. Μην ξανακουμπήσεις περιουσία μου ή εμένα. Εσύ θα με κάτσεις εμένα μπάτσο. Βρε πήγαινε φάει τα αυγά σου. Λίγδα! Πού είσαι λίγδα! Πού είσαι ρε μαλάκα.